Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι η Ιουλία Πλημμυρίδου από το κανάλι Αναλύσεις και Έρευνες. Η αλήθεια θέλει μας ελευθερώσει. Στην αναζήτηση της αλήθειας σήμερα το δεύτερο επεισόδιο, η παγκόσμια σκευωρία των Bilderberg, και θα δούμε τις πολιτικές δυνάμεις που επιδρούν στον κόσμο πριν από την ίδρυση των Bilderberg. Και το πρώτο πρόσωπο που θα εξετάσουμε είναι βέβαια ο Κάιζερ Βίλχελμ ο δεύτερος, ο οποίος είναι ο υπέτειος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, και θα δούμε τι πράγματα έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος. Είναι λοιπόν μασόνος, ο παππούς του είναι μασόνος, ο προ-προ-πάππους του είναι ο Φρυδερίκος ο Μεγάλος, του οίκου του Χόχενστόλνερ και ιδρυτής της Παγκόσμιας Μητρικής στο Άσι Τρεις Σφαίρες στο Βερολίνο, και βέβαια ο ανώτερος άρχοντας της μασονίας. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος καταρχάς ενίσχυσε οικονομικά τον Λένιν. Οι Μπολσεβίκοι επικράτησαν στη Ρωσία χάρη στην οικονομική ενίσχυση από τον Κάιζερ. Θα βρείτε πάρα πολλά άρθρα, εδώ επισημαίνω δύο, και θα βρούμε λοιπόν τον Λένιν στην Ελβετία, όπου τον τοποθετούν σε ένα κλειστό βαγόνι με εκατομμύρια χρυσά μάρκα και τον στέλνουν στη Ρωσία. Στην πορεία λαμβάνει δυναμίτιδα και όπλα και συνολικά ενισχύεται από τον Κάιζερ στο μισό δισεκατομμύριο ευρώ σημερινά χρήματα. Έτσι υπολογίζουν οι ιστορικοί. Το ερώτημα είναι γιατί ο Κάιζερ ήθελε να εδραιώσει τον κομμουνισμό στη Ρωσία. Το πρώτο πράγμα είναι βέβαια ήθελε να βγάλει τον Τζάρο από τον πόλεμο, να του δημιουργήσει πρόβλημα, αλλά και ως μασόνος δεν συμπαθεί τους Ορθοδόξους, και ο Λένιν βέβαια απαγορεύει την θρησκεία και κάνει διωγμούς χριστιανών στη Ρωσία. Αποκηρύσει το Ευαγγέλιο και διδάσκει το κομμουνιστικό μανιφέστο. Είναι το απόλυτο ξερίζωμα του χριστιανισμού. Θα δούμε λοιπόν τον Κάιζερ Βίλχελμ τον δεύτερο με τον Κωνσταντίνο τον πρώτο, ο οποίος έχει παντρευτεί την αδελφή του τη Σοφία. Όταν λοιπόν η Σοφία γίνεται ορθόδοξη, ο Κάιζερ επιχειρεί να της απαγορεύσει ακόμα και την είσοδο στη Γερμανία. Έχουμε λοιπόν επίδραση του Κάιζερ στην Ελλάδα, θα το δούμε παρακάτω, αλλά αυτή η μανία κατά των Ορθοδόξων έχει να κάνει ότι είναι Κάιζερ Κέσαρ της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, καθώς είναι το δεύτερο Ράιχ, και το πρώτο Ράιχ ξεκινάει με τον Καρλομάγνο ως Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αυτό είναι το όνομα της Γερμανίας. Είναι η μόνη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία αναγνωρισμένη από τους Καθολικούς, η οποία διοικείται και από τους Καθολικούς. Οι Καθολικοί, όπως έχουμε δει όμως από τη σειρά Φοίνικες, Αναγέννηση Φοίνικες, έχουν αντικαταστήσει τα χριστιανικά και έχουν ασπαστεί πάρα πολλά ειδωλολατρικά, όπως είναι η αντικατάσταση της Ανάστασης με την αναγέννηση του Φοίνικα και πολλά τα οποία θα τα δείτε σε αυτή τη σειρά. Οι μασόνοι λοιπόν είναι ειδωλολάτρες, είναι οι πότες ναΐτες, το ίδιο είναι και οι εστεμένοι, οι οποίοι υπάγονται σε πολλά καθολικά τάγματα ναητών υποτών, χρυσό μαλλοδέρας, και είναι οργανωμένοι κάτω από την Καθολική Εκκλησία. Ουσιαστικά η Καθολική Εκκλησία αρπάχτηκε από άρχοντες της Ιταλίας, οι οποίοι πήραν κληρονομικό δικαίωμα και στην πορεία παντρεύτηκαν μέσα στους βασιλικούς οίκους. Αυτή είναι η Μεντίτσι και κάποιες άλλες οικογένειες. Είναι δεμένοι με την Καθολική Εκκλησία και επιχειρούν να φέρουν την παλιά δόξα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ως απόγονη αυτών των αυτοκρατόρων και την ειδωλολατρία βέβαια. Αυτή είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Εδώ βλέπουμε την Αυστρία, η οποία ονομάζεται Ανατολική Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, είναι γερμανική χώρα και κάπου το Μεσαίωνα ανεξαρτοποιήθηκε
και έχει αυτοκράτορα, όχι Κάιζερ. Ο Κάιζερ είναι μόνο στη Γερμανία, αλλά θα τους βρούμε στα νομίσματα να στέκουν ως Ρωμαίοι αυτοκράτορες με δάφνες και τυλιγμένοι μέσα στις δάφνες Ιμπεριάλα Ρωμάνα λέγονται αυτές εδώ οι δάφνες ως Ρωμαίους αυτοκράτορες. Αυτές λοιπόν είναι οι δυνάμεις οι οποίες μπαίνουν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Γερμανία, η Αυστρία και η Ιταλία, η γνήσια Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αλλά η Ιταλία είναι εκτεθειμένη λόγω της Καθολικής Εκκλησίας που ακόμα δεν είναι ανεξάρτητο κράτος και φοβούμενη για σκάνδαλα βγαίνει από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στην πορεία 1929 με τον Πάπα Πίο τον 11ο γίνεται ανεξάρτητο κράτος και μάλιστα ο Πάπα Πίος ο 11ος φέρει όλα τα σύμβολα της παγκόσμιας μητρικής στοάς του Βερολίνου με τις τρεις σφαίρες. Αυτά θα τα δούμε ξεχωριστά. Μπαίνει όμως στον πόλεμο η Τουρκία με την Κωνσταντινούπολη που ονομαζότανε Νέα Ρώμη, αυτό ήταν το όνομά της από τον Άγιο Κωνσταντίνο. Και βλέπουμε λοιπόν έρχεται ο Κάιζερ σε αυτή τη μανία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και τον δικέφαλο αετό τον χρησιμοποιούν οι Μασόνοι, είναι έμβλημά τους, τον χρησιμοποιούν και οι Γερμανοί και αυτή είναι η νέα τάξη τους πραγμάτων. Η επαναφορά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας με την ειδωλολατρία, όχι χριστιανισμό. Εξυγχρονίζει λοιπόν ο Κάιζερ τους Τούρκους και τους οπλίζει και τους βάζει στον πόλεμο. Και βλέπουμε εδώ λοιπόν κάποια γεγονότα, επιγραμματικά θα αναφερθούμε, που συνέβησαν με τον Κωνσταντίνο και τον κουνιάδο του τον Κάιζερ. Έτσι λοιπόν έρχεται ο Κάιζερ και απαιτεί το οχυρό Ρούπελς, το οποίο το παίρνει από τον Κωνσταντίνο και εχμαλωτίζει το τέταρτο σώμα στρατού και εχμαλωτίζει 7.000 στρατιώτες και αξιωματικούς. Οι σύμμαχοι της Αντάτ δημιουργούν επεισόδια βεβαίως, κάποια πράγματα που συνέβησαν και εκθρονίζεται ο Κωνσταντίνος και μπαίνει ο Βενιζέλος στην μάχη και η μάχη του Σκρά και επανακτούμε εδάφη τα οποία είχαν χαθεί. Δεν θέλουμε να πούμε πολλά πράγματα επιγραμματικά. Επανέρχεται ο Κωνσταντίνος ο πρώτος και έχουμε τη Μικρασιατική καταστροφή. Είναι η Σμύρνη είναι η τελευταία εκκλησία από τις 7 που αναφέρει η Αποκάλυψη. Θα δούμε λοιπόν ότι δεν είναι τυχαία που έχουμε διωγμούς χριστιανών με τον Λένιν και τους Μπολτσεβίκους και τον Στάλιν στη Ρωσία και έχουμε διωγμούς χριστιανών από το 1911-13 που μπαίνει η Τουρκία παρέα με τον Κάιζερ στον πόλεμο και εξυγχρονίζεται. Και μάλιστα ο Ατατούρκ, εδώ τον βλέπετε με τον Κάιζερ μαζί, είναι ένα άλλο παιδί το οποίο ενισχύθηκε από τον Κάιζερ κατά τον πόλεμο του χριστιανισμού. Εδώ μιλάμε για καθαρό πόλεμο κατά των χριστιανών. Έχουμε γενοκτονίες και στην Ρωσία, έχουμε γενοκτονίες και στην Τουρκία. Αρμενίων, Ποντίων, Ελλήνων, διωγμοί και δεν το συζητάμε. Επιγραμματικά όλα αυτά θα τα συζητήσουμε σε επόμενες εκπομπές με πολύ περισσότερες λεπτομέρειες, έχω πολλά στοιχεία. Βλέπουμε εδώ λοιπόν τον Ατατούρκ και αυτός με την κρυμμένη χειρονομία του Τζαμπουλών, ανώταρου βαθμού μασονίας. Την ίδια χειρονομία έχει και ο Στάλιν, έχει και ο Λένιν και θα βρούμε και άλλα πρόσωπα τα οποία ενεργούν κατά της ελευθερίας εθνών και λαών. Να συνεχίσουμε λοιπόν να δούμε λίγο πώς ξεκίνησε η γενοκτονία των Αρμενίων. Πιάσανε λοιπόν οι συμμαχικές δυνάμεις της Τουρκίας, ο Κάιζερ δηλαδή, 240 Αρμενίους να θέλουν να περάσουν κάποιες πληροφορίες
στις συμμαχικές δυνάμεις. Και από εκεί ξεκινάει η σφαγή των Αρμενίων, 1,5 εκατομμύρια άνθρωποι. Ο Κάιζερ λοιπόν, πέραν από αυτή τη στάση την αντιχριστιανική, κάνει και κάποιες άλλες ενέργειες που μας ενδιαφέρουν. Μεταφέρει τον βωμό της Περγάμου, που αναφέρεται στην Αποκάλυψη ως ο θρόνος του Σατανά, τον πάει στο Βερολίνο και κτίζει το Pergamon Museum, που με την κηδεία του Κάιζερ Βίλχελμ του δεύτερου στην Ολλανδία είναι εξόριστος, και βλέπουμε και στρατιωτικό τιμητικό άγγιγμα από τους ναζιστές. Ποια είναι η σχέση τώρα του ναζισμού και του Κάιζερ, είναι το ερώτημα. Και θα δούμε ότι έχει ενισχύσει οικονομικά τον ναζισμό με τον ίδιο τρόπο που ενίσχυσε τον Ατατούρκ και τον Λένιν. Εδώ έχουμε τον Άρθουρ Ζάις Ίνκβαρτ, ο οποίος παρίσταται στην κηδεία του Κάιζερ μαζί με τον Μακέντζεν, στρατηγό του Κάιζερ, και θα τον δούμε παρακάτω. Ο Ίνκβαρτ καταδικάζεται στη δίκη της Νιρεμβέργης για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Τέτοιοι συγκεντρώνονταν στο περιβάλλον του Κάιζερ. Έτσι λοιπόν έχει ανάμειξη με τον ναζισμό, καθώς ο διάδοχος του θρόνου δίνεται ναζιστής και ο εγγονός του, ο πρωτότοκος του διαδόχου, πεθαίνει το 1940 στην εισβολή στη Γαλλία. Να πούμε εδώ ότι ο Κάιζερ έκανε κάτι πάρα πολύ έξυπνο στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, καθώς ενορχίστρωνε τον πόλεμο αυτό από την Ολλανδία, χρησιμοποίησε το Χίτλερ που ήταν Αυστριακός και ένωσε την Αυστρία και τη Γερμανία. Τα δουκάτα και τα πριγκιπάτα της Γερμανίας, όλοι μετά από έρευνα που έκανα, συμμετέχουν με το Χίτλερ, ενώ οι Χάμπσπουργκ που χάνουν το θρόνο τους στην Αυστρία εναντιώθηκαν στον Χίτλερ. Ο σύμμαχος του ο παλιός πήγε κόντρα, γιατί τον πούλησε τελικά ο Κάιζερ. Εδώ λοιπόν ξεκινάει και η ανάμειξη του Βερνάρδου της Ολλανδίας και ιδρυτή των Μπίλντεμπεργκ. Το 1937 παντρεύεται την Ιουλιάνα, πριγκίπισσα τότε της Ολλανδίας και ο κύριο μέτοχο της εταιρείας Royal Dutch Shell, η οποία στάθηκε ο κύριος χρηματοδότης του Χίτλερ. Ο Βερνάρδος λοιπόν ήταν πρίγκιπας της Γερμανίας, συγγενής θα λέγαμε από διάφορους γάμους με τον Κάιζερ, ήταν SS κατάσκοπος, δούλευε στην IB Farben και θα δούμε παρακάτω περισσότερες λεπτομέρειες. Απλώς θέλουμε εδώ την συνολική εικόνα. Έτσι λοιπόν παντρεύεται τη Σελ ο Βερνάρδος, που είναι ναζιστής, και η Σελ μέσα από αυτήν ενισχύεται ο Χίτλερ. Εδώ βλέπετε τη Βεατρίκη, η οποία υπογράφει για την Royal Dutch Shell ένα συμβόλαιο ότι ανήκει στην βασιλική οικογένεια η εταιρεία αυτή. Εδώ βλέπετε τον διευθυντή της Shell Detending, την κηδεία του, και πάλι έχουμε τιμές από ναζιστές, καθώς ήταν αυτός ο οποίος μεσολάβησε για την ενίσχυση, την οικονομική ενίσχυση που έλαβε ο Χίτλερ μέσα από την εταιρεία. Αλλά μην ξεχνάμε ότι η εταιρεία άνοικε στο βασιλικό οίκο της Ολλανδίας. Έχουμε ενίσχυση του Χίτλερ από τη Shell και μάλιστα κανόνισαν και με τη Standard Oil να έρχονται πετρέλαια στον Χίτλερ για να μπορεί να κάνει και τον πόλεμο και να τους ενισχύουν οικονομικά, και η IB Farben, από όπου έρχεται ο Βερνάρδος της Ολλανδίας, και το Zyklon Β, βέβαια, που κόστισε τις ζωές πολλών εκατομμυρίων ανθρώπων. Κάποια ιστορικά στοιχεία
βάζω εδώ για τον Ντέτερνικ και πάμε παρακάτω. Αυτός είναι ο Μακένζεν, ο στρατηγός του Κάιζερ Βίλχελμ του δεύτερου, ο οποίος ποζάρει με τον Χίτλερ, εδώ τον βλέπετε, και επιθεωρεί τα στρατεύματα τα ναζιστικά για να ενισχύσει ηθικά τους Γερμανούς, καθώς ήταν ήρωας του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι ναζιστές ιδρύουν το τάγμα των SS με το κρανίο και οστό, το οποίο ήταν έμβλημα των χουζάρων. Είναι χουζάρος και το μοτίβο τους ήταν χωρίς έλεος. Αυτή μετέπειτα είναι και οι Bones and Skulls, όπως θα δούμε στην εξέλιξη της υπόθεσης. Εδώ βλέπουμε τον Bismarck, τον Kaiser, τον Mackensen και τη μανία του Kaiser φυσικά να γίνει αυτοκράτορας της νέας αυτής τάξης πραγμάτων. Και να συνεχίσουμε να δούμε λίγο κάποια πράγματα. Η κομμαντατούρ, η ανώτερη κομμαντατούρ των ναζιστών φέρει το έμβλημα του Κάιζερ και οι SS φέρνουν ακριβώς αυτό το έμβλημα του Κάιζερ, άσπρο μαύρο, που είναι και το σύμβολο της μασονίας του μασονικού πατώματος, χαρακτηριστικό, άσπρο μαύρο. Έχουμε απόλυτη ανάμειξη λοιπόν του Κάιζερ Βίλχελμ του δεύτερου με τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και τον ναζισμό. Έτσι λοιπόν ανεξαρτητοποιείται πλέον ο Βατικανός 1929, Πάπας Πίος ο 11ος είναι πλέον ανεξάρτητο κράτος και δεν ανακατεύεται στην πολιτική της Ιταλίας. Ο Μουσολίνι μπαίνει στον πόλεμο ως Ιταλία, ο Χίτλερ είναι η Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ανατολικό και δυτικό κράτος ενωμένο, και φεύγει από τη μέση ο Φραντς Ιώζεφ και μένει μόνο ο Κάιζερ. Και επίσης έχουμε εδώ το σύμφωνο με την Τουρκία ότι θα μείνει ουδέτερη, και βέβαια η Τουρκία βοήθησε πάρα πολύ τους Γερμανούς και μάλιστα πολλοί Τούρκοι υπηρέτησαν και στον ναζισμό. Ο Μπενούτο Μουσολίνι μερικά που έχει πει για ότι θέλει να δει την Μεσόγειο πάλι ως μια ρωμαϊκή λίμνη. Επιχειρούσαν λοιπόν την νέα ρωμαϊκή αυτοκρατορία, κάτι που δεν σταμάτησε. Έτσι λοιπόν ο Κάιζερ είναι αυτός που χρηματοδότησε τον κομμουνισμό, αυτός που χρηματοδότησε το κεμαλικό κράτος και αυτός που χρηματοδότησε τον ναζισμό. Και έχουμε τώρα το Βερνάρδο της Ολλανδίας, τον ενδιάμεσο κρίκο μεταξύ Κάιζερ και ναζισμού, ο οποίος είναι ο ιδρυτής των Μπίλντεμπεργκ. Έτσι λοιπόν ο εξόριστος Κάιζερ στην Ολλανδία κανόνιζε και τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και όπως θα δούμε ίσως να έχει κανονίσει και τον τρίτο. Γιατί ο Βερνάρδος της Ολλανδίας, ο οποίος μεσολάβησε για την ενίσχυση των χιτλερικών, είναι ο ιδρυτής των Μπίλντεμπεργκ. Και ο Βερνάρδος της Ολλανδίας κανόνισε και πάρα πολλά θέματα με το ΝΑΤΟ και την επιχείρηση Paperclip, όπου περάσανε οι ναζιστές στην Αμερική και εκεί ιδρύσανε ΝΑΤΟ, ιδρύσανε την NASA, τη CIA και διάφορα άλλα πραγματάκια. Οι δε ανώτεροι που συμμετέχουν στους Bilderberg είναι η βασιλική οίκη, και θα δούμε ότι ούτε η βασιλική οίκη της Αγγλίας, ούτε της Ρωσίας, ούτε άλλων είναι αμέτωχοι σε όλο αυτό το παιχνίδι της εξουσίας για τη νέα Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και για την εξολόθρευση του χριστιανισμού. Θα δούμε ότι παίζεται ένα υπόγειο παιχνίδι μεταξύ τους για να δημιουργούν πολέμους και διωγμούς χριστιανών. Ο Βερνάδος λοιπόν της Ολλανδίας έφτιαξε τους Bilderberg να δώσει μία νέα μορφή στον κόσμο. Πάμε παρακάτω.
να δούμε αυτή την καρτέλα και κλείνω με μία ή δύο καρτέλες. Έρχεται λοιπόν ο Βερνάρδος της Ολλανδίας από τη μία μεριά για λογαριασμό του Κάιζερ και των βασιλικών οίκων της Γερμανίας και του ναζισμού, και έχουμε τον Ότο φον Χάμπσμπουργκ, τον εγγονό του αυτοκράτορα της Αυστρίας, αυτό εδώ το παιδάκι που βλέπετε, αυτό, ο οποίος είναι ενεργό μέρος και από τα ιδρυτικά στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ κρατάει την αρχή του τάγματος Χρυσό Μαλλοδέρας για την Καθολική Εκκλησία. Και κλείνω με αυτή την καρτέλα, Ιώζεφ Ρέτιγκερ, ο οποίος είναι συνιδρυτής των Μπίλντεμπεργκ, Ιησουήτης καθολικός και ιδρυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βάζει στο παιχνίδι τους Αμερικάνους για την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς μεσολαβούν μέσα από το Γραφείο Ξένων Υποθέσεων, και πάρα πολλά τα οποία θα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.